Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 13 Μαρτίου του 2023. 13 Μαρτίου του 2023. Μάλιστα, ένας φίλος είπε ότι είναι η μέρα των μαθηματικών λόγω του 3,14, δηλαδή τρίτος μήνας, 14η ημέρα. Όσοι μαθηματικοί λοιπόν, έρωστε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Υπάρχουν εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας και δεν σχετίζονται με τα επιχειρησιακά. Απολύτως. Εκεί μιλάμε για, καταρχάς η Πολωνία ανακοίνωσε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της Πολωνίας ότι θα στείλει αριθμό MiG-29 στην Ουκρανία. Δεν υπάρχει πρόβλημα χειρισμού, διότι οι Ουκρανοί χειριστές, η Ουκρανία διαθέτει κάποια MiG-29, άρα ούτε ζήτημα ανταλλακτικών, ούτε ζήτημα πυρομαχικών, ούτε και ζήτημα χειρισμού. Να πούμε ότι η Πολωνία διαθέτει 23 MiG-29, πρόκειται για αεροσκάφος, νομίζω ότι είναι τρίτης γενιάς, μπήκε σε χρήση τη δεκαετία του 80 στη Σοβιετική Ένωση, έχει ομοιότητες με το F-16 και διαβάζω κάποιες και με το F-15. Θεωρείται αεροσκάφος πολλαπλού ρόλου, αξιόπιστο. Νομίζω ότι το είχαν 30 ή 40 χώρες, μπορεί και 50. Δηλαδή είναι ένα από τα πιο εμπορικά μαχητικά της Σοβιετικής Ένωσης. Άρα, εάν μπουν 23 μαχητικά, δεν ξέρω αν τα δώσει όλα η Πολωνία, είναι ένας αριθμός υπολογίσιμος. Επίσης διάβασα ότι ολοκληρώθηκε η εκπαίδευση των αρματιστών στην Ισπανία. Νομίζω ότι εκπαιδεύτηκαν 50 αξιωματικοί και υπαξιωματικοί και ότι η Ισπανία είναι έτοιμη να παραδώσει 6 Leopard Α2, Leopard 2, που είναι το εν χρήση σύγχρονο γερμανικής κατασκευής άρμα μάχης. Αυτά συμβαίνουν στα θέματα του εξοπλισμού, δεν υπάρχουν άλλες ειδήσεις, απλά υπάρχουν κάποιες εξελίξεις στο Μπαχμούτ. Εκεί φαίνεται ότι υπάρχει μια απόπειρα του Κρεμλίνου να αποδυναμώσει τον Πριγκόζιν, δηλαδή τον διοικητή της Βάγνερ, μέσα από τη στατικότητα που επικρατεί εκεί στο Μπαχμούτ, οδηγεί τους ενόπλους της Βάγνερ στην ουσία σε φθορά, σε μια εκούσια εκ μέρους του Κρεμλίνου φθορά, γιατί θέλουν να πλήξουν τον Πριγκόζιν και θέλουν να τον πλήξουν και ο Σοϊγκού και ο Υπουργός Άμυνας και ο Γκερασίμοφ, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, αλλά και άλλοι παράγοντες στο Κρεμλίνο, γιατί ο Πριγκόζιν θέλει να παρουσιάσει την νίκη στον Μπαχμούτ, που δεν του την επιτρέπουν, δεν τον ενισχύουν δηλαδή, να την παρουσιάσει ως μια νίκη που δεν μπόρεσε να πετύχει κανένας και να την κεφαλαιοποιήσει, ξέρετε διαθέτει και δισεκατομμύρια, να την κεφαλαιοποιήσει με μια κίνηση που θα κάνει στο πολιτικό επίπεδο, να δημιουργήσει ένα πατριωτικό κόμμα. Για να δούμε το άρθρο της Ευαγγελίας Μπύρη, στο Liberal τι λέει για το θέμα, έχει κάποιες πληροφορίες και λοιπόν, απειλητικές διαστάσεις διαφαίνεται ότι έχει προσλάβει για το Κρεμλίνο και την ρωσική στρατιωτική ηγεσία το φαινόμενο Γεβγένι Πριγκόζιν. Από αφανής παράγοντας, ο μεγιστάνας της Αγίας Πετρούπολης και ιδρυτής του διαβόητου μισθοφορικού στρατού της Βάγνερ έχει φτάσει σήμερα στο σημείο να συμβολίζει το πρόσωπο του πολέμου της Ρωσίας στο ουκρανικό έδαφος. Και ο ίδιος ο Βλαντιμίρ Πούτιν έχει πλέον αρχίσει να ανησυχεί με αυτό το φαινόμενο, διότι του χαλάει τις ισορροπίες. Με αιχμή την αιματηρή μάχη που μένεται στον Μπαχμούτ της Ανατολικής Ουκρανίας, η σκληρή αντιπαράθεση Πριγκόζιν με την ανώτερη στρατιωτική ηγεσία της χώρας χτυπά κόκκινο. Παρά το γεγονός ότι οι αναλυτές διεθνώς είναι διχασμένοι ως προς τη στρατηγική σημασία της πόλης, ο αρχηγός της Βάγνερ έχει ποντάρει τη φήμη του στην κατάληψη του Μπαχμούτ, η οποία αποδεικνύεται εξαιρετικά δύσκολη, και αυτό δεν οφείλεται μόνο στην Ουκρανική αντίσταση, αλλά και στην αντιπολίτευση σε εισαγωγικά που το κάνουν ο στρατός. Τη στιγμή που εντείνονται οι εικασίες για ενδεχόμενες πολιτικές φιλοδοξίες του Πριγκόζιν,
ο ίδιος άλλωστε κάνει συνεχείς δηλώσεις. Το Ινστιτούτο Μελέτης του Πολέμου διαβάζει, που έχει έδρα την Ουάσιγκτον, διαβάζει απόπειρα του Κρεμλίνου να τον αποδυναμώσει εκεί στον Μπαχμούτ, εκτρογιάζοντας τις βλέψεις του. Δηλαδή δεν του επιτρέπει να την καταλάβει και να γίνει θριαμβευτής για να μην το κεφαλαιοποιήσει. Βάσει ανάλυσης του Ινστιτούτου Μελέτης του Πολέμου, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας φέρεται να έχει στραφεί στην εξουδετερώση της Βάγνερ στις μάχες του Μπαχμούτ. Ελλείψη προόδου στο πεδίο, εκτιμάται ότι η στρατιωτική ηγεσία δράτεται της ευκαιρίας να δαπανίσει τόσο τις επίλεκτες μονάδες της Βάγνερ, όσο και τους καταδίκους που έχει στρατολογήσει ο Πριγκόζιν να πολεμήσουν στο μέτωπο, θέλοντας έτσι να φρενάρει τη δημοτικότητα και την επιρροή που ασκεί είτε στο κατεστημένο του Κρεμλίνου, αλλά είτε και στην κοινή γνώμη. Όπως είπαμε, είδε το Μπαχμούτ, τη νίκη στον Μπαχμούτ ως ευκαιρία να αποδυναμώσει και να κτυπήσει, αν θέλετε, και τον Σοϊγκού και τον Γκερασίμοφ. Έχει κάνει, κάνει συνεχή βιντεάκια και δίνει μηνύματα τα οποία μεταδίδονται μέσω του Telegram. Μάλιστα τους είπε ότι και προδότες ευθέως και τον Γκερασίμοφ και τον Σοϊγκού, γιατί δεν τους στέλνουν πυρομαχικά. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Είπαμε ότι γίνονται παιχνίδια εξουσίας στο Κρεμλίνο, και ο Καντήροφ, ο οποίος φαίνεται ότι συμπαρατάσσεται με τον Πριγκόζιν, αλλά παίρνει και αποστάσεις, γιατί δήλωσε ότι θέλει να κάνει και ο ίδιος ένα μισθοφορικό στρατό. Έχει και εκείνος φιλοδοξίες, έχει πολύ στενή σχέση με τον Πούτιν ο Καντήροφ. Επίσης να πούμε ότι και η Gazprom φέρεται αποφασισμένη, μάλλον έχει πάρει απόφαση να ιδρύσει ένα ειδικό σώμα ασφαλείας όλων των εγκαταστάσεων της Gazprom, που είναι κράτος εν κράτη. Μια φορά είχα επισκεφθεί την Ανάπα, την αρχαία γουργιπία στα παράλια του Ευξήνου Πόντου, μαζί με τον δημοσιογράφο και συγγραφέα Τάσο Κοντογιαννίδη για τις ανάγκες της συγγραφής του βιβλίου «Ο Ζώρας του Πόντου», και εκεί, επειδή υπάρχει και μια ελληνική κοινότητα, ακμάζουσα ελληνική κοινότητα 5-6 χιλιάδων κατοίκων, με έντονη πολιτισμική παρουσία, με συγκροτημένη ελληνική εθνική ταυτότητα και τα ποντιακά τους και οι λύρες τους. Νομίζω ότι και το ελληνικό κράτος έχει και εκεί και δασκάλα και καθηγήτρια χορού, δεν μαθαίνουν δηλαδή και χορούς της Ελλάδας και του Πόντου. Εκεί μου έδειξαν τις εγκαταστάσεις Gazprom. Η Ανάπα, η αρχαία γοργιπία, είναι ένα θέρετρο. Έχει απέραντες ακτές και οι εγκαταστάσεις της Gazprom είναι κράτο, τεράστιες και με πολύ χρήμα, ενώ πολυτελείς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε όλη μου είπαν ότι έχει και τη δική της τράπεζα, ότι σε όλη τη Ρωσία είναι κράτος εν κράτη. Άρα έκανε και το δικό της στρατό ο διευθύνων σύμβουλος της Gazprom, ο Αλεξέη Μίλερ, ο οποίος είναι και στενός συνεργάτης του Πούτιν. Άρα πάμε για τρίτον μισθοφορικό στρατό ή ιδιωτικό στρατό μέσα στην Ρωσία. Αυτά λοιπόν τα θέματα που σχετίζονται με τον πόλεμο και με την Βάγνερ. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με το εξής. Έχουμε καταρχάς έχει κυκλοφορήσει η είδηση στην Ευρώπη ότι θα παραπεμφθούν στο Διεθνές Δικαστήριο η Ρωσία για 2 περιπτώσεις εγκλημάτων πολέμου, και ως αποτέλεσμα αυτής της είδησης που κυκλοφόρησε, η Ρωσία δήλωσε ότι δεν αναγνωρίζει τη δικαιοδοσία του Διεθνούς Δικαστηρίου Εγκλημάτων. Αυτό για την ιστορία. Πάντως ο Πούτιν, μιλώντας σε ένα εργοστάσιο παραγωγής αεροσκαφών στην πόλη Μπουριάτια, που είναι 4.400 χιλιόμετρα ανατολικά της Μόσχας, στην καρδιά της Ρωσίας θα έλεγα, έκανε σημαντικές δηλώσεις. Νομίζω ότι
αξίζει να τις διαβάσουμε, γιατί με αυτές οι δηλώσεις είναι, θα έλεγα, και ο κορμός του επιχειρήματος που, πάνω στον οποίο στηρίζουν τον πόλεμο οι Ρώσοι, κυρίως για την εσωτερική κοινή γνώμη, για τη γραφειοκρατία τους κτλ. Είπε καταρχάς ότι η Δύση είναι αποφασισμένη να διαλύσει τη Ρωσία. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν δήλωσε ότι αυτό που διακυβεύεται στην Ουκρανία είναι η ίδια η ύπαρξη της Ρωσίας ως κράτος. Το ρεπορτάζ είναι από το Reuters. Μιλώντας σε εργαζομένους στο εργοστάσιο αεροσκαφών στην Μπουριάτια, όπως είπαμε 4.400 χιλιόμετρα ανατολικά της Μόσχας, επανέλαβε το γνωστό επιχείρημά του ότι η Δύση είναι αποφασισμένη να διαλύσει τη Ρωσία. Για μας λοιπόν αυτό δεν είναι γεωπολιτικό ζήτημα, αλλά ζήτημα επιβίωσης του ρωσικού κράτους, να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για την μελλοντική ανάπτυξη της χώρας και των παιδιών μας, δήλωσε ο Ρώσος πρόεδρος. Ο ίδιος κατηγόρησε τη Δύση ότι χρησιμοποιεί την Ουκρανία σαν εργαλείο για να διεξάγει πόλεμο κατά της Ρωσίας και να τις προκαλέσει να τις επιφέρει μια στρατηγική ήττα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και οι σύμμαχοί τους λένε ότι βοηθούν την Ουκρανία να αμυνθεί από μια ιμπεριαλιστικού τύπου εισβολή, εξαιτίας της οποίας έχουν καταστραφεί ουκρανικές πόλεις, έχουν σκοτωθεί χιλιάδες πολίτες και εκατομμύρια άλλοι έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους είτε σε εσωτερική είτε σε εσωτερική μετανάστευση είτε σε προσφυγοποίηση στο εξωτερικό. Ο Πούτιν, απαντώντας σε σχετική ερώτηση, δήλωσε ότι είχε ανησυχήσει για την οικονομία όταν η Δύση επέβαλε πρωτοφανή κύματα κυρώσεων το 2022. Αλλά τελικώς η ρωσική οικονομία αποδείχθηκε ισχυρότερη από ό,τι αναμενόταν από όλους. Πιθανότατα και ο ίδιος ο Πούτιν εξεπλάγει από την ανθεκτικότητα της ρωσικής οικονομίας. Είπε: «Έχουμε αυξήσει την οικονομική μας κυριαρχία πολλές φορές. Τελικά σε τι υπολόγιζε ο εχθρός μας? Ότι θα καταρρεύσουμε σε 2 με 3 εβδομάδες ή το πολύ σε 1 μήνα». Είπε επίσης ότι ο εχθρός περίμενε ότι τα εργοστάσια θα σταματούσαν, το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Ρωσίας θα κατέρεε, η ανεργία θα αυξανόταν, οι διαδηλωτές θα κατέβαιναν στους δρόμους και η Ρωσία θα κλειδονιζόταν εκ των έσω και τελικώς θα κατέρεε. Αυτό δεν συνέβη, δήλωσε ο Πούτιν. Αποδείχθηκε για πολλούς από εμάς και ακόμη περισσότερο για τις δυτικές χώρες ότι τα θεμέλια της σταθερότητας της Ρωσίας είναι πολύ ισχυρότερα από ό,τι πίστευε κανείς. Εγώ να επισημάνω ότι αυτή η επιχειρηματολογία του Πούτιν έχει ιδιαίτερη σημασία, διότι όταν λες στους γραφειοκράτες, στους αξιωματικούς, στους στρατιώτες, στο λαό, ότι παρότι είσαι σε ξένη χώρα, ότι τελικά αυτός ο πόλεμος γίνεται για να μην σε διαλύσουν, για να μην καταρρεύσει η χώρα, ότι ο στόχος της Δύσης είναι να διαλύσουν τη Ρωσία, αυτό είναι ένα επιχείρημα για να συσπυρώσει είτε γραφειοκρατία, πολιτική, στρατιωτική, διπλωματική, την οικονομική ολιγαρχία, αλλά και τον ίδιο το λαό. Λοιπόν, αυτό ήταν και το δεύτερο. Να πάμε στο τρίτο μας θέμα. Λοιπόν, τρίτο θέμα είναι η Μολδαβία, η Γεωργία και η Υπερδνηστερία. Είπαμε ότι υπάρχουν εξελίξεις και σε αυτές τις τρεις περιοχές. Η Γεωργία είναι γνωστό, είναι μια χώρα του Καυκάσου, όπου εκεί η Ρωσία έχει με ενέργειές της βοηθήσει 2 περιοχές, την Νότια Οσετία και την Απχαζία, να ανεξαρτητοποιηθούν, και σε αυτές τις περιοχές τις 2, που είναι το 20% της χώρας της Γεωργίας, δεν ασκεί κρατική επιρροή πλέον η Τυφλίδα. Και το δεύτερο, η Μολδαβία, είναι μια χώρα της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, όπου και εκεί ένα κομμάτι της χώρας, η Υπερδνηστερία, μια λωρίδα γης που κατεβαίνει στην δυτική όχθη, κατά μήκος της δυτικής όχθης του Δνίστερου ποταμού, και αυτή έχει αυτονομηθεί, έχει ανεξαρτοποιηθεί από την Μολδαβία. Κατοικούν εκεί περίπου, είπαμε, 500.000 άνθρωποι, ενώ στην υπόλοιπη Ουκρανία είναι περίπου 2,5 εκατομμύρια, που είναι σημαντικό. Αν είναι 500 στους 2,5 εκατομμύρια, καταλαβαίνετε ότι
είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Εκεί λοιπόν σε αυτές τις περιοχές και στην ίδια τη Μολδαβία και στην Υπερδνηστερία αλλά και στη Γεωργία είχαμε ορισμένα επεισόδια. Να δούμε πώς τα χαρακτήρισε αυτά τα επεισόδια ο Υφυπουργός Εσωτερικών της Ρωσίας, ο Αλεξάνδερ Γκρούσκο. Για σχέδιο τον είπα να προκαλέσουν νέες εστίες έντασης σε Μολδαβία και η Γεωργία, έτσι ώστε να εντείνουν τις γεωπολιτικές τους αντιπαραθέσεις με τη Ρωσία, κάνει λόγο ο Υφυπουργός Εσωτερικών της Ρωσίας Αλεξάνδερ Γκρούσκο, υπογραμμίζοντας ότι πρόκειται για μία απολύτως νεοαπικιακή προσέγγιση. Φυσικά ανησυχούμε για τα πάντα. Ανησυχούμε για την κατάσταση στη Γεωργία, όπως και για την κατάσταση στη Μολδαβία, επειδή σε αυτές τις χώρες που βρίσκονται τόσο μακριά από τη ΣΥΠΑ, αυτές τους λέτε τι πρέπει να κάνουν και τι όχι. Όμως αυτοί είναι δικοί μας γείτονες. Βλέπουμε ότι οι ΗΠΑ και οι δορυφόροι τους προσπαθούν να δημιουργήσουν ολοένα και περισσότερες εστίες έντασης κατά μήκος των συνόρων μας, προσπαθώντας να προκαλέσουν κάποιο γεωπολιτικό ανταγωνισμό σε κρίσιμους τομείς, ακόμα και για γεωγραφικούς λόγους, για την ασφάλεια της Ρωσικής Ομοσπονδίας, ανέφερε ο Γκρούσκο. Μάλιστα, ο Ρώσος Υφυπουργός Εσωτερικών υποστήριξε ότι τα πρόσφατα γεγονότα στη Μολδαβία και στη Γεωργία έδειξαν ξεκάθαρα την νεοαπικιακή στάση των κρατών της Δύσης. Αυτοί, τα κράτη της Δύσης, κινούνται κατά τέτοιο τρόπο που πιστεύουν ότι οι ίδιοι είναι οι μόνοι που έχουν το δικαίωμα να ορίσουν και να πούν τι πρέπει να κάνεις και τι όχι. Θα το ξαναπώ. Πρόκειται για μια απόλυτα νεοαπικιοκρατική προσέγγιση. Εδώ να πούμε εν συντομία τι έγινε σε αυτές τις χώρες. Στη Μολδαβία είχαμε διαδηλώσεις, τουλάχιστον αυτό που έλεγαν οι διαδηλωτές ήταν ότι διαμαρτύρονταν για τις υψηλές τιμές ενέργειας, το ηλεκτρικό ρεύμα δηλαδή, και εκεί πήγε στο Θεό όπως και στην Ελλάδα. Εκεί λοιπόν η ίδια η κυβέρνηση που είναι φιλοευρωπαϊκή είπε ότι αυτές οι διαδηλώσεις είναι υποκινούμενες από τη Ρωσία, μάλιστα έκαναν και κάποιες συλλήψεις χθες ατόμων που θεωρούνται διοργανωτές των διαδηλώσεων, και η Ρωσία απορρίπτει τις κατηγορίες που ο Υπουργός Άμυνας της Μολδαβίας είπε ότι μας κάνουν υβριδικό πόλεμο με αυτές τις διαδηλώσεις. Επίσης είχαμε μία απόπειρα δολοφονίας του αυτοανακηρυχθέντος Προέδρου της Υπερδνηστερίας, Κρασνοσέλσκι, και άλλων υψηλόβαθμων αξιωματούχων της τοπικής μη αναγνωρισμένης κυβέρνησης. Εκεί λοιπόν έγινε μία απόπειρα δολοφονίας, καταγγέλθηκε και η Ρωσία δήλωσε ότι αν γίνει επίθεση σε αυτό το κομμάτι θα θεωρηθεί επίθεση στο έδαφος της Ρωσίας. Και είχαμε και τα γεγονότα στην Γεωργία, τα έχουμε αναλύσει εδώ, όπου οι διαδηλωτές σύμφωνα με τη ρωσική κυβέρνηση, με τη Ρωσία και με την κυβέρνηση της Γεωργίας, υποκινούμενη τη φορά αυτή από τη Δύση, επιχείρησαν ένα καινούριο Μεϊντάν του 2014, όπως καταγγέλει η Ρωσία. Αυτή είναι η κατάσταση. Μολδαβία, Γεωργία και Υπερδνηστερία είναι τα νέα πεδία μέχρι στιγμής πολιτικής σύγκρουσης. Ελπίζουμε να μην έχουμε και στρατιωτική σύγκρουση στο μέλλον. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι πολύ διαφετιστικό. Γιατί εντάξει, γνωρίζαμε κάποια πράγματα γενικά για τη Ρωσία, για την Ουκρανία, και γνωρίζαμε ότι το κράτος των Ρώσ ξεκίνησε τον 9ο αιώνα από το Κίεβο. Και πάνω σε αυτό στηρίζουν και πολλά από τα επιχειρήματά τους οι Ρώσοι, που λένε ότι δεν υπάρχει ουκρανικό έθνος, είμαστε το ίδιο και ότι εκεί είναι η κοιτίδα των Ρώσων. Αυτό λοιπόν, επειδή υπάρχει αυτή η ιστορική πραγματικότητα, επιχείρησαν να αφαιρέσουν αυτά τα επιχειρήματα από τους Ρώσους. Μία ομάδα Ουκρανών ιδιωτών που ξεκίνησαν μία ιδιωτική πρωτοβουλία στο διαδίκτυο και έχουν ως στόχο να αναγνωρίσει πλέον η Ουκρανία τη Ρωσία με ένα άλλο όνομα, ως Μοσχοβία και όχι ως Ρωσία, για να μην ιδιοποιείται το όνομα Ρωσία η Ρωσία και να διεκδικήσει το όνομα Ρος η Ουκρανία. Έχει ενδιαφέρον, για να δούμε το σχετικό
άρθρο που δημοσιεύτηκε στην Ναυτεμπορική. Η Ουκρανία θέλει να μετονομάσει τη Ρωσία και ο Ζελένσκι το σκέφτεται. Πώς αντέδρασε η Μόσχα. Μία σημαντική παράμετρος της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία είναι η ιστορία των δύο χωρών και η πεποίθηση του Πούτιν ότι οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί είναι ένας ενιαίος λαός που μοιράζεται ένα κοινό ιστορικό λίκνο και ότι το σημερινό Ουκρανικό κράτος περιλαμβάνει ιερά ιστορικά ρωσικά εδάφη. Και οι δύο λαοί θεωρούν επίσης το κράτος των Ρώσων του Κιέβου του 9ου αιώνα μετά Χριστόν ως ιστορικό τους πρόγονο. Σε αυτήν ακριβώς την πολιτιστική παράδοση της Ρωσίας στοχεύει ένα διαδικτυακό κίνημα, είδατε, πάλι το διαδίκτυο γράφει ιστορία, που κυκλοφορεί προτρέποντας την Ουκρανική κυβέρνηση να αλλάξει επίσημα το όνομα της Ρωσίας σε Μοσχοβία. Ο όρος που προέρχεται από το 13ο αιώνα και αναφέρεται σε μεγάλες εκτάσεις της σημερινής βορειοδυτικής Ρωσίας. Το αίτημα είναι μέρος της προσπάθειας που γίνεται από την Ουκρανική πλευρά να περιορίσουν αυτό που οι Ρώσοι ισχυρίζονται ότι είναι η ιστορική καταγωγή τους, εξηγεί το Πολίτικο, σημειώνοντας ότι η πρόσφατη διαμάχη έχει τις ρίζες της σε μια ιστορική διαμάχη σχετικά με το εάν η Ρωσία ή η Ουκρανία μπορούν να ισχυριστούν ότι είναι ο νόμιμος διάδοχος του κράτους των Ρώσων του Κιέβου, του πρώτου κράτους των Ανατολικών Σλάβων που ασπάστηκαν τον χριστιανισμό. Ιστορικά, όπως αναφέρει το Πολίτικο, γνωρίζουμε ότι ο Μέγας Πέτρος μετονόμασε το βασίλειο της Μόσχας ή την Μοσχοβία σε ρωσική αυτοκρατορία το 1721. Με τη νίκη του επί της Σουηδίας εν καιρό πολέμου, ο Πέτρος προσάρτησε τεράστια τμήματα της σημερινής Ουκρανικής επικράτειας και μετέφερε ιστορικά αντικείμενα από το Κίεβο στη Ρωσία. Αλλά ορισμένοι σημερινοί Ρώσοι ιστορικοί του αρνούνται αυτό, λέγοντας ότι ο Τσάρος Ιβάν Γκρόσνη ή Ιβάν ο Τρομερός μετονόμασε το βασίλειο της Μόσχας σε βασίλειο των Ρώσ τον 16ο αιώνα. Εξηγώντας το σκεπτικό του αιτήματος, αυτή η οποία το ξεκίνησε, η Βαλέρια Σαγβορόστοβα, αναφέρει ότι η αλλαγή του ονόματος είναι δικαιολογημένη, καθώς θα καταστρέψει τις ψευδείς αφηγήσεις της Ρωσίας σχετικά με την κοινή καταγωγή με την Ουκρανία, καθώς και την καταπάτησή της στην ιστορία των Ρώσ του Κιέβου. Για τους ξένους τα ονόματα Ρώσ και Ρωσία, Ρούσιε και Ρούσλαντ φαίνονται σχεδόν πανομοιότυπα, σαν να είναι το όνομα ενός κράτους που έχει υποστεί ορισμένες αλλαγές με την πάροδο του χρόνου και στις μεταφράσεις σε διαφορετικές γλώσσες. Έγραψε σε αναφορά της που έστειλε η ίδια στον Ζελένσκι. Αυτό οδηγεί σε σύγχυση σε διεθνές επίπεδο. Γράφονται βιβλία μυθοπλασίας, γυρίζονται ταινίες όπου η Ρωσία παρουσιάζεται ως Ρος, κάτι που είναι απαράδεκτο. Πρόσθεσε, για να καταλήξει ότι η μετονομασία της χώρας θα έπλητε την καρδιά της πολιτιστικής παράδοσης της Ρωσίας και το όραμα της ιστορίας της. Τι λέει όμως για όλα αυτά ο Ζελένσκι? Είπε ότι το θέμα πρέπει να το μελετήσουμε ιστορικά και πολιτιστικά σε σχέση με τις διεθνείς νομικές συνέπειες. Λαμβάνοντας υπόψη τα παραπάνω, απίφθηνα έκκληση στον Πρωθυπουργό της Ουκρανίας για την ολοκληρωμένη επεξεργασία του, ιδίως με τη συμμετοχή των επιστημονικών ιδρυμάτων και ενημερώνοντας εμένα και το συντάκτη της αναφοράς για τα αποτελέσματα, δήλωσε ο Ζελένσκι, που σημαίνει ότι το έλαβε υπόψη του και το παρέπληψε αρμοδίως. Η αναφορά πάντως προκάλεσε τον εκνευρισμό στο Κρεμλίνο, με την εκπρόσωπο του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα να σχολιάζει ότι πρόκειται για άλλη μια απόδειξη της προσπάθειας δημιουργίας αντιρωσίας από την Ουκρανία. Πιο αιχμηρός ήταν ο Μετβέντεφ, ο οποίος συνέκρινε ξανά την Ουκρανία με την ναζιστική Γερμανία, προτείνοντας με τη σειρά του η Ουκρανία να μετονομαστεί σε Γουρούνι Μπαντέρα Ράιχ. Τώρα εντάξει, το χόντριναν το πράγμα όλοι. Νομίζω όμως ότι αξίζει τον κόπο να κρατήσουμε αυτό, ότι το βασίλειο των Ρώσ του Κιέβου του 9ου αιώνα μετά Χριστόν, όπου οι πρώτοι Ανατολικοί Σλάβοι έγιναν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αποτελεί τη βάση πάνω στην οποία στηρίζονται και τα ρωσικά επιχειρήματα, θα δούμε παρακάτω ένα πολύ σημαντικό θέμα, αλλά και τα επιχειρήματα των Ουκρανών. Δηλαδή, λοιπόν πάμε, είπαμε χθες
ότι ή προχθές νομίζω και είπαμε ότι δεν το αναφέρει κανένας, ούτε αυτό που θα πούμε τώρα το αναφέρει κανένας. Εγώ το πήρα από το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων. Εδώ σε καμία ελληνική εφημερίδα δεν το είδα. Και δεν τιμά την Ελλάδα αυτό. Η Ελλάδα πρέπει να ξέρει τι γίνεται στον κόσμο. Δεν είναι ανάγκη ό,τι λέμε να το ενστερνιζόμαστε. Ειδησιογραφία κάνουμε. Δεν γίνεται λοιπόν να μην ενημερώνεται ο Έλληνας πολίτης. Από πού μαθαίνουμε δηλαδή? Να μαθαίνουμε από τους ξένους τι γίνεται σε θέματα που μας ενδιαφέρουν. Λοιπόν, έχουμε μία διεθνή καταγγελία και έκκληση του Πατριάρχη της Μόσχας για την απόπειρα, όχι την πρωτοβουλία που πήρε το Ουκρανικό κράτος να εκδιώξει την Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας από την λάβρα των σπηλαίων. Είναι ένα σημαντικό θέμα. Εντάξει, είπαμε ότι, το έχουμε πει εδώ, ότι είναι απαράδεκτη από κάθε πλευρά η προσπάθεια του Πατριαρχείου της Μόσχας, όχι τώρα, από τα τέλη του 19ου αιώνα, εκεί στη Μέση Ανατολή, και στο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων και στο Πατριαρχείο της Αντιοχίας, ήταν σε εξέλιξη προσπάθειας του Πατριαρχείου της Μόσχας για τον αφελληνισμό, την αποδυνάμωση της ελληνικότητας αυτών των πατριαρχείων. Ήταν ελληνοορθόδοξα πατριαρχία και τα δύο. Είναι. Και την κτυπήσαμε και αυτές οι προσπάθειες συνεχίζονται μέχρι τώρα και μας βρίσκουν κάθετα αντίθετους. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να διαβάζουμε και να ξέρουμε τι γίνεται. Έτσι. Πάμε λοιπόν. Μήνυμα στους προκαθημένους των Ορθόδοξων Εκκλησιών, σε θρησκευτικούς ηγέτες και εκπροσώπους διεθνών οργανισμών, απίφθινε ο Πατριάρχης Μόσχας Κύριλλος, ζητώντας την παρέμβασή τους ώστε να αποτραπεί η απειλή της Ουκρανικής κυβέρνησης να εκδιώξει την υπό τον Μητροπολίτη Ονούφριο Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία από την ιστορική έδρα της στη Λάβρα των Σπηλαίων του Κιέβου. Εκεί ήταν η έδρα της, εκεί έγιναν οι πρώτοι χριστιανοί με το βασίλειο των Ρώσων τον 9ο αιώνα, γι' αυτό θεωρείται τεράστιας ιστορικής και θρησκευτικής σημασίας. Ο προκαθήμενος της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας έκανε λόγο για απότομη αύξηση της κρατικής πίεσης στους Ορθόδοξους Χριστιανούς της Ουκρανίας, έπειτα από την απέτηση του Υπουργείου Πολιτισμού και Ενημερωτικής Πολιτικής της Ουκρανίας να εκενωθούν οι ιστορικές μονές έως την 29η Μαρτίου, λόγω μονομερούς ακύρωσης των ενισχύ συμφωνητικών παραχώρησης. Οι επιστολές απευθύνονται σε θρησκευτικούς και άλλους ηγέτες, μεταξύ των οποίων Πάπας της Ρώμης, Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Γκουτιέρες, επικεφαλής του ΟΑΣΕ, του Συμβουλίου της Ευρώπης, των Ορθόδοξων και λοιπών Χριστιανικών Εκκλησιών. Δεν αναφέρει η ανακοίνωση του Πατριαρχείου της Μόσχας, γιατί περί αυτού πρόκειται, εάν εστάλει και στις εκκλησίες με τις οποίες δεν έχει εκκλησιαστική κοινωνία. Θα δούμε παρακάτω. Πατριαρχείο δηλαδή, το Οικουμενικό Πατριαρχείο, την Εκκλησία της Ελλάδος, το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας, τους κάλεσε να καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια για να αποτραπεί το καταναγκαστικό κλείσιμο της Μονής, το οποίο θα οδηγήσει στην παραβίαση των δικαιωμάτων εκατομμυρίων Ουκρανών χριστιανών ως προς την ελευθερία του θρησκεύεστε, τα οποία είναι εγγυημένα από το Σύνταγμα της Ουκρανίας, καθώς και συμφωνίες όπως ο καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ, η Οικουμενική Διακήρυξη Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, η Διακήρυξη για την εξάλληψη κάθε μορφής μυσαλλοδοξίας και διάκρισης με βάση τη θρησκεία ή τις πεποιθήσεις και πολλά άλλα έγγραφα διεθνούς κύρους. Σύμφωνα με το ανακοινωθέν στην επίσημη ιστοσελίδα του Πατριαρχείου της Μόσχας, ο Κύριλλος υπέδειξε ειδικότερα τις ταπεινωτικές έρευνες των κτηρίων. Έκαναν τον Οκτώβριο και τον Νοέμβρη οι αρχές ασφαλείας της Ουκρανίας έρευνες σε όλα τα εκκλησίες και τα μοναστήρια για να βρουν κατασκόπους Ρώσους. Ο Πατριάρχης Μόσχας κάνει λόγο για πολύμηνη δυσφημιστική εκστρατεία με τη συμμετοχή κρατικών ΜΜΕ και τηλεοπτικών δικτύων, καθώς και εξτρεμιστών πολιτικών, θρησκευτικών και κοινωνικών παραγόντων εναντίον της κανονικής Ουκρανικής Εκκλησίας που χαίρει της ευρύτερης διεθνούς αναγνώρισης. Εννοεί την Εκκλησία που μνημονεύει τον Πατριάρχη της Μόσχας. Προσθέτει ότι η Λάβρα των Σπηλαίων του Κιέβου είναι η πρώτη μονή του κράτους των Ρώσ του Κιέβου, η σχέση με το προηγούμενο που σας διάβασα. Υφισταμένη από τον 11ο αιώνα, γεννήτωρ της κοινής πνευματικής και μοναχικής παραδόσεως του Ουκρανικού, του Ρωσικού και του Λευκορωσικού λαού. Κάνει το δεσμό μεταξύ των τριών λαών.
είναι λίκνο του πολιτισμού μας και της εθνικής κουλτούρας του καθενός. Αναφέρει μεταξύ άλλων ότι εκεί συντάχθηκε το πρώτο ιστορικό μνημείο της παλαιάς γης των Ρος, χρονικό των περασμένων χρόνων, και εκεί βρίσκεται η αφετηρία της γραμματείας και της λογοτεχνίας των λαών μας, εννοεί των Ρώσων και των Ουκρανών. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι ο Πατριάρχης Κύριλλος έχει διακόψει την ευχαριστιακή κοινωνία με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας και της Εκκλησίας της Ελλάδας και της Κύπρου, επειδή αναγνώρισαν ως κανονική την Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας που ιδρύθηκε το 2018 υπό τον Μητροπολίτη Κιέβου Επιφάνιο. Λοιπόν, έστειλε λοιπόν σε 15 εκκλησίες που υπάρχουν πατριαρχία και αυτοκέφαλες εκκλησίες, δεν αναφέρει αν τις έστειλε και στις 4 εκκλησίες που αναγνώρισαν την Εκκλησία της Ουκρανίας. Λοιπόν, αυτά εκφράζει τη λύπη του για τις αρχές της Ουκρανίας και λέει ότι η Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία παραμένει κατά τις επίσημες ανακοινώσεις των 3 Ορθόδοξων δογμάτων η πολυπληθέστερη της χώρας, έχει καταδικάσει την ρωσική εισβολή, αποστασιοποιήθηκε πλήρως από το Πατριαρχείο Μόσχας και εργάζεται υπέρ της περίδειξης και στήριξης των Ουκρανών στρατιωτών. Η κυβέρνηση της Ουκρανίας παρόλα αυτά, παρότι δηλαδή αποστασιοποιήθηκε από το Πατριαρχείο της Μόσχας, παρότι καταδίκασε την εισβολή, μιλάμε για αυτή που μνημονεύει τον Πατριάρχη της Μόσχας, ότι τους θεωρούν πράκτορες κτλ. Αυτά από το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων και Μούγκα από την Ελλάδα. Πάμε. Επαναλαμβάνω με βάση αυτά που ξέρω. Μπορεί να έχει γραφτεί κάπου και δεν το ξέρω, έτσι. Πάμε. Λοιπόν, είναι γνωστό ότι είναι σε εξέλιξη μια διαδικασία πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για επίτευξη συμφωνίας μεταξύ της Σερβίας και του Κωσυφοπεδίου. Και επίσης είναι γνωστό ότι ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Νικόλαος Δένδιας, συμμετέχει σε αυτή την πρωτοβουλία, βοηθάει αυτή την πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα προχθές ήταν στο Κωσυφοπέδιο, στην Πρίστινα, και συναντήθηκε, νομίζω και συνέφαγε και με την Πρόεδρο και με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Κούρτη. Εκεί λοιπόν βρίσκεται στο Βελιγράδι ο κύριος Λάιτσακ, ο οποίος είναι ο ειδικός απεσταλμένος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος διαχειρίζεται πολιτικοδιπλωματικά το θέμα της πρωτοβουλίας, της πρότασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να τα βρουν και να αναγνωρίσει η Σερβία το Κωσυφοπέδιο, να ανοίξει ο δρόμος έτσι για τη Σερβία αλλά και για το Κωσυφοπέδιο προς την Ένωση. Μιλώντας λοιπόν στη σερβική τηλεόραση, ο Μύροσλαβ Λάιτσακ είπε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε συμφωνία εάν δεν αναγνωριστεί Ένωση Σερβικών Κοινοτήτων Κωσυφοπεδίου. Είναι βασικό αίτημα της σερβικής πλευράς αυτό. Πρόκειται για τους Σέρβους που κατοικούν στη Μητρόβιτσα, στο βόρειο τμήμα του Κωσυφοπεδίου, που κατά πάσα πιθανότητα, αν το δεχθεί αυτό η πλευρά των Αλβατών του Κωσυφοπεδίου, πιθανόν να έχουμε και συμφωνία. Να δούμε τι λέει ο ίδιος ο Λάιτσακ και μετά έχουμε και άλλο σχετικό θέμα με τη Σερβία. Στη συνέντευξη λοιπόν που έδωσε στη σερβική τηλεόραση, επισήμανε ότι η ευρωπαϊκή πρόταση έγινε για να οδηγήσει στην ομαλοποίηση των σχέσεων Βελιγραδίου-Πρίστινας και όχι για να ταπεινώσει κάποια πλευρά επιδιώκοντας την συνθηκολόγησή της. Επίσης βρίσκεται ο Λάιτσακ στο Βελιγράδι για να προετοιμάσει τη συνάντηση την επόμενη που θα γίνει 18 Μαρτίου στην Οχρίδα. Είναι μια παραλιακή πόλη στην Πρέσπα, στα Σκόπια, έτσι, την οποία την έχουν μετατρέψει οι Σκοπιανοί και σε θέρετρο, δεν έχουν θάλασσα και είναι πραγματικά μια ενδιαφέρουσα. Είναι η επόμενη συνάντηση υψηλού επίπεδου λοιπόν, θα γίνει 18 Μαρτίου, σε λίγες μέρες, στην Οχρίδα. Είπε λοιπόν ότι δεν θέλουμε να ταπεινώσουμε καμία και λέει: σκοπός μας είναι να δημιουργηθεί μια win-win κατάσταση, καζάν-καζάν που λένε οι Τούρκοι και οι δυο κερδισμένοι λέμε εμείς, ώστε να ανοίξουν οι πόρτες της Ευρώπης, είπε ο Μύροσλαβ Λάιτσακ. Ο ειδικός απεσταλμένος της Ευρωπαϊκής Ένωσης συναντήθηκε επίσης στο Βελιγράδι με τους αρχηγούς των φιλοευρωπαϊκών κομμάτων της αντιπολίτευσης, τους οποίους ενημέρωσε για το ευρωπαϊκό σχέδιο και δεσμεύθηκε ότι στο μέλλον θα τους κρατάει ενήμερος για όλες τις εξελίξεις
που αφορούν τη διαδικασία επίλυσης του κοσυφοπεδίου. Λοιπόν, ενώ λοιπόν είναι σε εξέλιξη αυτή η πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε μια δήλωση περίεργη του Βούτσιτς, που είπε, εντάξει, δεν ξέρουμε, μπορεί κάποια στιγμή να βάλουμε κυρώσεις και εμείς στη Ρωσία, κάτι δηλαδή φαίνεται ότι δέχεται μεγάλη πρέσα, πιέζεται ο Βούτσιτς, και είδαμε και δήλωση από τη Ζαχάροβα, η οποία τι είπε, ότι η Σερβία δέχεται ισχυρές πιέσεις από την Ευρώπη, από τη Δύση, να επιβάλλει κυρώσεις στην Ρωσία. Να σημειώσουμε ότι 2 χώρες της Ευρώπης δεν έχουν επιβάλει μέχρι στιγμής κυρώσεις, μία είναι η Ουγγαρία και η δεύτερη είναι η Σερβία, η οποία αντιστέκεται, αλλά δεν ξέρουμε μέχρι πότε. Λοιπόν, για να δούμε το επόμενο θέμα μας τώρα, που είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον, πραγματικά όμως. Λοιπόν, ο στρατηγός Τσόρν, 63 ετών, πιθανόν να είμαστε και συμμαθητές στην Ευελπίδων, αντίστοιχοι δηλαδή, το Σεπτέμβρη είχε κάνει μια δήλωση, όταν ήταν σε εξέλιξη οι αντεπιθέσεις του Ουκρανικού στρατού, είπε ότι ναι, είναι επιτυχημένες οι αντεπιθέσεις, κάποια εδάφη θα ανακαταλάβουν, αλλά δεν είναι σε θέση ο Ουκρανικός στρατός να αποθήσει το Ρωσικό στρατό. Και είπε ότι ο Ρωσικός στρατός έχει τη δυνατότητα να κινητοποιήσει πολλές δυνάμεις, δεν πρόκειται να ιτηθεί, κάπως έτσι το είπε. Τότε προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Θυμάστε τι έγινε, νομίζω και εδώ στην εκπομπή μας το αναφέραμε. Τώρα αποφάσισαν να τον αποκεφαλίσουν γύρω σε εκείνη τη δήλωση. Ναι, στρατηγός Τσόρν δεν έμαθε ότι οι στρατηγοί δεν κάνουν δηλώσεις. Δεν είναι πολιτικά πρόσωπα οι στρατιωτικοί. Οι στρατιωτικοί πρέπει να είναι προσιλωμένοι στα καθήκοντά τους, να έχουν άποψη για τα πάντα, να την λένε με θάρρος στην πολιτική ηγεσία, αλλά δεν μπορούν να κάνουν δηλώσεις. Λοιπόν, την απομάκρυνση του αρχηγού Γενικού Επιθεωρητή των Γερμανικών Ενόπλων Δυνάμεων, στρατηγού Έμπερχαρντ Τσόρν, αποφάσισε ο Μπόρις Πιστόριος, ο νέος Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας, επειδή είχε εκτεθεί για τις δηλώσεις που είχε κάνει περί αδυναμίας των Ουκρανικών δυνάμεων να αποκρούσουν τη ρωσική επίθεση και περί ενδεχόμενης ρωσικής επίθεσης σε άλλες περιοχές. Σε συνέντευξή του στο περιοδικό Focus το Σεπτέμβριο του 2022, ο Τσόρν είχε δηλώσει ότι η Ουκρανία εκδηλώνει αντεπιθέσεις με τις οποίες μπορεί κανείς να ξανακερδίσει θέσεις ή μεμονωμένες περιοχές της πρώτης γραμμής, αλλά όχι να αποθήσει τη Ρωσία σε ευρύ μέτωπο. Ο Τσόρν είχε δηλώσει ακόμη ότι η Ρωσία θα μπορούσε να ανοίξει νέα μέτωπα, στοχεύοντας πιθανόν στην περιοχή κοντά στο Καλίνιγκραντ, στη Βαλτική θάλασσα, στα φινλανδικά σύνορα, στη Γεωργία και στη Μολδαβία, ακόμη κι αν το 60% των δυνάμεών της παρέμεινε δεσμευμένο στην Ουκρανία. Αν ο Πούτιν διέταζε επιστράτευση, δεν θα είχε πρόβλημα έμψυχου δυναμικού, είχε πει τότε ο Τσόρν. Τότε αυτές τις δηλώσεις τις είχε επικρίνει ο διοικητής των Αμερικανικών δυνάμεων στην Ευρώπη, ο στρατηγός Μπεν Χότζες, και προσέξτε τι είχε πει: εκπληκτικά κακή ανάλυση των ρωσικών δυνατοτήτων, η οποία δυστυχώς αντανακλά τη σκέψη πολλών στη γερμανική ελίτ. Εδώ λοιπόν υπάρχει θέμα ευρύτερο, δεν αφορά μόνο τον Τζόρν, διότι το επεκτείνει ο Αμερικανός στρατηγός. Λοιπόν, θα τον αντικαταστήσει ο στρατηγός Κάρστερ Μπρόιερ, θα θυμάστε, είναι ο στρατηγός τον οποίο είχαν αναθέσει η γερμανική κυβέρνηση τη διαχείριση της πανδημίας. Φαίνεται ότι είναι ικανό άτομο, θα συμμετέχει και στην ομάδα λήψεως του Υπουργείου Άμυνας, αλλά θα είναι και σύμβουλος του Σόλτς. Φαίνεται ότι πρόκειται για δυνατό άτομο, θα διαχειριστεί από τη θέση του και το πρόγραμμα των 100 δισεκατομμυρίων ευρώ για την ενίσχυση των γερμανικών ενόπλων δυνάμεων. Λοιπόν, αυτά, σημαντικό θέμα νομίζω, άξιζε τον κόπο να αναφερθούμε, και πάμε τώρα σε ένα special θέμα, το οποίο το μετέφρασα σήμερα. Όντως γίνεται χαμός. Γίνεται χαμός και μας δίνεται ευκαιρία και να βγάλουμε και συμπεράσματα. Λοιπόν, προσέξτε. Ο Μουράντ Γετκίν είναι ένας πολύ δυνατός δημοσιογράφος Τούρκος. Για ένα διάστημα ήταν διευθυντής της εφημερίδας Radical, μια καλή εφημερίδα, τότε που από δελτίο να
μετέφραζα πολύ ενδιαφέροντα άρθρα από αυτήν. Έκλεισε κάποια στιγμή ραντικάλ, ήταν μόνο διαδικτυακά, ήταν μια δημοκρατική εφημερίδα πάντως. Ο Μουράντ Γετκίν, από ό,τι διαβάζω το βιογραφικό του, είναι κάπου από το Αντέπ, πιθανόν κουρδικής καταγωγής, αλλά δεν είχε πάρει θέση στο κουρδικό ζήτημα. Ήταν στο κράτος δηλαδή, ήταν με το κράτος, δεν είχε ξεστρατήσει. Εδώ λοιπόν έγραψε έχει όμως, επειδή διετέλεσε και στη Μιλέτα, αν δεν κάνω λάθος, και στη Ραντικάλ, αυτός ο οποίος είναι διευθυντής του τμήματος στην Άγκυρα, γιατί οι εφημερίδες έχουν Κωνσταντινούπολη και Άγκυρα γραφεία βασικά, αυτός είχε και τις καλύτερες πηγές στο πολιτικό σύστημα. Ο Μουράντ Γετκίν διατηρεί σχέσεις με το πολιτικό σύστημα, έχει πηγές και μας τις μεταφέρει. Το μετέφρασα το άρθρο του, για να δούμε τι λέει. Έχει πολλά πράγματα. Κάποιες πληροφορίες που ελήφθησαν χθες το βράδυ έδωσαν μια σημαντική μαρτυρία για την περίοδο που ήταν δημόσιος υπάλληλος ο αρχηγός του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, Κεμάλ Κιλισδάρογλου. Θα το παρουσιάσω εν συντομία, αλλά πρώτα θα παρουσιάσω μια νέα παρασκηνιακή πληροφορία. Όσοι είχαν την ευκαιρία να συνομιλήσουν κατηδία με τον Ερντογάν τις προηγούμενες μέρες, αναφέρουν ότι το βλέπουν μέσα στην καλή χαρά. Ότι είναι μέσα στην καλή χαρά ο Ερντογάν. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για αυτούς που ασκούν εξουσία. Ότι ο περίγυρός σου δημιουργεί μια εικονική πραγματικότητα, είσαι μέσα στην καλή χαρά, ενώ ήδη είσαι νεκρός. Πολιτικά, μπορεί και φυσικά. Προσέξτε τώρα. Αυτή η άνεση που παρατηρείται στις κλειστές συνεδριάσεις δεν είναι σε αρμονία με την εικόνα της Λαϊκής Συμμαχίας, δηλαδή ΑΚΠ με ΕΧΠ, που αντικατοπτρίζεται στις δημοσκοπήσεις, με τη θλίψη και τον θυμό που αντανακλάται στο πρόσωπό του κατά τις επισκέψεις του στη σεισμογενή ζώνη και τα ανήσυχα βλέμματα στις φωτογραφίες συνέντευξης. Σύμφωνα με μία μαρτυρία, φαίνεται ότι είναι σίγουρος ότι θα κερδίσει τις εκλογές ο Ερντογάν και σαν να περίμενε μια σημαντική εξέλιξη για να τον διευκολύνει μέχρι την ημέρα των εκλογών. Σύμφωνα με μία άποψη, ίσως του δίνουν μόνο καλά νέα, όπως έκαναν με τον Ροκφέλερ, που εξέδιναν ειδικά για αυτόν μία εφημερίδα οικονομική που έγραφε μόνο καλά νέα. Και επειδή ήταν υπέργυρος, τον άφησαν να θεωρεί ότι όλα πάνε καλά, ενώ η κατάσταση πήγαινε. Σύμφωνα με πηγή της διοίκησης του ΑΚΠ, δύο είναι οι λόγοι για την κατάσταση ευοχίας του Ερντογάν. Νιώθει πολύ καλά. Ο δεύτερος, παρά την καταστροφή του σεισμού, όπου οι απώλειες ζώων ανήλθαν σε 48.448 άτομα σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, το επίπεδο εκτίμησης του Ερντογάν αυξήθηκε στις έρευνες που είχαν κάνει. Όχι στο κόμμα όμως, είπε η πηγή του. Θα πάρουμε την Προεδρία, αλλά μάλλον δεν θα πάρουμε την Εθνοσυνέλευση, τη Βουλή. Αυτός είναι ο δεύτερος λόγος. Ο πρώτος λόγος που ο Ερντογάν πίστευε ότι θα επανεκλεγεί ήταν ότι, σύμφωνα με τους υποστηρικτές του ΑΚΠ, ο υποψήφιος της αντιπολίτευσης ήταν ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου, διότι οι δημοσκοπήσεις έλεγαν ότι αν κατέβει με τον Μανσούρ Γιαβάση, με τον Ιμάμ Ροχάνη, αλλά με τον Κιλισδάρογλου τον κερδίζει. Άρα για αυτούς τους δύο λόγους χαιρόντουσαν. Πρώτος, ότι είναι ο Κιλισδάρογλου. Δεύτερος, ότι και μετά το σεισμό οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο Ερντογάν κρατεί. Έτσι πιστεύουν ότι ο αντίπαλος του Ερντογάν δεν είναι πλέον πιθανό να προσελκύει ψήφους από τη βάση του ΑΚΠ. Ο Ερντογάν είναι άνετος επειδή περιμένει κάποιον φάκελο με στοιχεία σκανδάλου που αφορούν τον Κιλισδάρογλου. Ωστόσο αυτή η άνεση μπορεί να μην διαρκέσει πολύ. Ρώτησα την πηγή μου, την οποία μόλις ανέφερα, αν θα ήταν ξανά υποψήφιος ο ίδιος για βουλευτής. Και είπε ο ίδιος, δεν θα το κάνω, δεν μπορώ να βάλω το κεφάλι μου στην γκιλιοτίνα σε αυτό το περιβάλλον. Αλλά αν ο πρόεδρος μας μου πει να βάλω υποψηφιότητα, είναι διαφορετικό, τότε θα το κάνω με χαρά. Γιατί τότε σημαίνει ότι θα του προταθεί να είναι σε περιφέρεια που σίγουρα θα εκλεγεί. Μια άλλη πηγή μου έδειξε διαφορετική οπτική γωνία. Αναζητούνται στοιχεία που θα ήταν σε θέση να εξουδετερώσουν την υποψηφιότητα του Κιλισδάρογλου. Σκάνδαλο δηλαδή. Οικονομικό σκάνδαλο. Μία και καλυμμένη άγνωστη ιστορία διαφθοράς. Διαφορετικά, είτε τα τρόλ στο ΑΚΠ θα αρχίσουν να διαδίδουν ότι ανέβαινε ανάποδα την κινιόμενη σκάλα,
είτε ότι είπε ότι η Μερσίνα ανήκει σε άλλη περιφέρεια γεωγραφική από ό,τι ανήκει, είτε ότι ήπιε ρακί, που είναι έγκλημα για τους μουσουλμάνους. Τελευταίο επιχείρημα στη φαρέτρα των τρόλ του Ερντογάν, το γεγονός ότι είναι αλεβίτης, το οποίο όμως πολύ πιθανό να τους γυρίσει και μπούμεραγκ. Το ΑΚΠ βρίσκεται στην εξουσία για περισσότερα από 20 χρόνια. Αστυνομία, ΜΙΤ και τα οικονομικά στοιχεία της χώρας βρίσκονται υπό τον έλεγχο του ιδίου του Ερντογάν. Τα τελευταία 13 χρόνια, από αυτά τα 20 χρόνια, ο Κιλισντάρογλου είναι ο πρόεδρος του κόμματος του Ρεπαμπλικανικού. Παρόλο που δεν έχουν βρει φάκελο σκανδάλου για τον Κιλισντάρογλου τόσα χρόνια, ο οποίος ζει ακόμα στο σπίτι του, που είναι το σπίτι ενός μεσαίου δημοσίου υπαλλήλου, και παρόλο που δεν έχουν βρει κάποιο στοιχείο που να δείχνει ότι έχει εμπλακεί σε χρηματικά ζητήματα, θα μπορούσε ο Ερντογάν να περιμένει να βρει τέτοια στοιχεία και να τον τεινάξει στον αέρα τον Κιλισντάρογλου τις τελευταίες 60 μέρες. Και τι κάναν τόσα χρόνια και δεν τα βρίσκανε. Όλα στη διάθεσή τους είναι. Η άνεση του Ερντογάν προέρχεται από την προσδοκία ενός τέτοιου στοιχείου, ενός σκανδάλου, γι' αυτό είναι άνετος, λέει ο Γετκίν. Η περίοδος που ο Κιλισντάρογλου ήταν κρατικός λειτουργός. Φυσικά τόσο η Προεδρία όσο και το αρχηγείο του ΑΚΠ, μόλις είδαν τις τελευταίες ημέρες ότι ο άνεμος άρχισε να φυσά αντίθετα, ενώ ήταν άνετοι με τον Κιλισντάρογλου, μόλις είδαν ότι ο άνεμος άρχισε να φυσά αντίθετα, προσπαθούν με κάθε τρόπο να βρουν στοιχεία εις βάρος όχι μόνο του κόμματός του, αλλά και των άλλων κομμάτων του εθνικού μετώπου, τα άλλα 5 δηλαδή. Όμως υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Όταν αρχίσει ο πόλεμος των σκανδάλων, δεν είναι ξεκάθαρο πόσο μακριά θα φτάσει στο τέλος και ποιον θα αγγίξει, εννοώντας ότι μπορεί τα σκάνδαλα να πάνε και προς τον Ερντογάν. Αν αρχίσει η σκανδαλολογία, μπορεί να αγγίξει και τον Ερντογάν. Ο Ερντογάν έχει συχνά ισχυριστεί ότι ο Κιλισντάρογλου ήταν το πρόσωπο που χρεοκόπησε το Ίδρυμα Κοινωνικής Ασφάλισης, το ΙΚΑ της Τουρκίας δηλαδή. Κάποιες πληροφορίες που ελήφθησαν χθες το βράδυ δίνουν μια σημαντική μαρτυρία για τις ημέρες που ο Κιλισντάρογλου ήταν επικεφαλής στο ΙΚΑ της Τουρκίας. Το 1994, τότε κάτοικος Σμύρνης ήμουνα και είχαμε δήμαρχο τον Μπουρχάν Οσφατούρα. Τότε λοιπόν ο Μπουρχάν Οσφατούρα κερδίζει ξανά το Μητροπολιτικό Δήμο της Σμύρνης ως υποψήφιος με το κόμμα της μητέρας πατρίδας, Ανά Βατάν Παρτισί, Τουργκούτ Οσάλ Μεσούντ Γελμάζ. Βλέπει ότι ο Δήμος έχει 5 χρόνια συσσωρευμένο χρέος στο ΙΚΑ, μόλις ανέλαβε. Επί 5 χρόνια δεν πλήρωνε ο προηγούμενος στο ΙΚΑ. Ο Οσφατούρα πηγαίνει τότε στον επικεφαλής του ΙΚΑ, που ήταν ο Κιλισντάρογλου. Ο Οσφατούρα γνωρίζει τον Κιλισντάρογλου από το Συμβούλιο Φορολογικών Επιθεωρητών του Υπουργείου Οικονομικών που συνυπηρετούσαν. Ο Οσφατούρα όταν συνυπηρετούσαν ήταν ανώτερος του Κιλισντάρογλου. Είναι αυτός τότε που συνέστησε τον Κιλισντάρογλου στον Τουργκούτ Οσάλ και είπε: πάρε αυτόν τον υπάλληλο, ο οποίος δεν κουράζεται ποτέ, δουλεύει 7 μέρες τη βδομάδα, 365 μέρες το μήνα, 24 ώρες το 24ωρο. Πάρ' τον, αξιοποίησέ τον. Και ο Οσάλ τον έβαλε επικεφαλής του ΙΚΑ. Και έτσι με αυτό το θάρρος πηγαίνει ο Οσφατούρα στον Κιλισντάρογλου και τι του λέει: σε παρακαλώ, σβήσε τα χρέη του Δήμου, δεν μπορώ να διοικήσω το Δήμο. Παρακαλώ, λέει, να διαγράψεις τους τόκους του χρέους του Δήμου της Σμύρνης στον οργανισμό. Άλλωστε μου έχεις υποχρέωση, εγώ σε πρότεινα και είσαι σε αυτή τη θέση. Και λέει τότε, του λέει ο Κιλισντάρογλου: αν μου πεις να πεθάνω για χάρη σου θα το κάνω, αλλά εγώ πρέπει να προστατεύσω τα συμφέροντα του οργανισμού, του ΙΚΑ. Δεν θα δεχόσουν κι εσύ κάτι τέτοιο αν ήσουν στη θέση μου. Ως αποτέλεσμα, οι τόκοι δεν διαγράφηκαν και έγινε ρύθμιση να πληρωθούν σε 36 μηνιαίες δόσεις. Η γραφειοκρατία γνωρίζει πολύ καλά ότι δεν ήταν ο Κιλισντάρογλου που κατέστρεψε το ΙΚΑ, γιατί τον κατηγορούν γι' αυτό. Ότι εσύ κατέστρεψες το ΙΚΑ, το χρεοκόπησες. Και λέει, δεν ήταν ο Κιλισντάρογλου που με δική του κακοδιαχείριση χρεοκόπησε το ΙΚΑ. Ήταν η κυβέρνηση του Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ, του κόμματος του Ορθού Δρόμου. Το Ανά Βατάν Παρτισί είχε το βόδι, όπως είπαμε χθες, το Ορθός Δρόμος του Ντεμιρέλ είχε το άλογο. Ήταν η κυβέρνηση του Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ που ήρθε μετά τον Οσάλ, η οποία ακύρωσε τον νόμο που υπήρχε και έφερε ένα νέο που καθιέρωσε την πρόορη συνταξιοδότηση. Πήραν εκατομμύρια συντάξεις, χρεοκόπησε το ΙΚΑ.
Θα δούμε αν βρέθηκε φάκελος με τα στοιχεία εις βάρος του Κιλισδάρογλου που αναζητεί ο Ερντογάν. Επίσης θα δούμε αν θα είναι μόνιμη η έκφραση άνησης που παρατηρείται στις κατηδίες συναντήσεις του Ερντογάν. Πρόσφατα στην εφημερίδα Σοζού, ο Ντενίζ Ζεϊρέκ έγραψε ότι με βάση τις δικές του πηγές που έχει στο κόμμα του Ερντογάν, ανακουφίστηκαν, λέει, η ηγετική ομάδα του ΑΚΕΠ με την υποψηφιότητα Κιλισδάρογλου, όμως παρόλα αυτά τα μέλη του κόμματος θεωρούν τις εκλογές στις 14 Μαΐου ως τις πιο δύσκολες εκλογές για τον Ερντογάν εδώ και 21 χρόνια. Στην πραγματικότητα, η ανάγκη του Ερντογάν να ζητήσει την υποστήριξη του εγκληματικού κόμματος του Χιούνταπαρ, τα έχουμε πει χθες αυτά, υποδηλώνει ότι άλλες ανησυχίες και προσδοκίες μπορεί να βρίσκονται κάτω από την έκφραση της άνησης που αντικατοπτρίζει. Υπάρχει μια αλήθεια που τόσο τα μέλη του ΑΚΕΠ όσο και ο Ερντογάν δεν θέλουν να δουν. Δηλαδή, ότι στις εκλογές της 14ης Μαΐου του 1950, που τις φέρνει ως παράδειγμα ο Ερντογάν, δεν τις κέρδισε η κυβέρνηση τότε, αλλά τις κέρδισε η αντιπολίτευση. Και μάλιστα η αντιπολίτευση, η οποία είχε συσπυρώσει και άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης εναντίον της κυβέρνησης που κυβερνούσε, και ήταν μια κυβέρνηση που είχε ομοιότητες με αυτές του Ερντογάν. Άρα, χαιρετίσματα στον Ερντογάν. Λοιπόν, δεν χαιρόμαστε ούτε λυπούμαστε, δεν είναι αυτό το ζήτημα, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι, είπαμε και χθες, γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο, είπαμε και χθες ότι ο Ερντογάν έστησε μια παγίδα στους Κούρδους. Είναι σε εξέλιξη μια δίκη στο Συνταγματικό Δικαστήριο για να τους θέσει εκτός μάχης. Τους είχαν παγώσει την κρατική επιχορήγηση, την ξεπάγωσε το δικαστήριο, ζήτησαν προχθές οι Κούρδοι να τους δώσει 3 μήνες παράταση για να υποβάλουν την υπεράσπιση του κόμματος, δηλαδή για μετά τις εκλογές, και το Συνταγματικό Δικαστήριο τους έδωσε παράταση μέχρι τις 11 Απριλίου. Όμως στις 10 Απριλίου θα πρέπει να υποβάλουν όλα τα κόμματα τους καταλόγους με τους υποψήφιους βουλευτές. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν το ΧΑΝΤΕΠ καταθέσει τους καταλόγους με τους βουλευτές στις 10 του μηνός και στις 11 το απαγορεύσουν τη συμμετοχή στις εκλογές, στην επόμενη Βουλή που θα εκλεγεί δεν θα είναι οι 70-80 Κούρδοι βουλευτές, οι οποίοι θα κατανεμηθούν μεταξύ του ΑΚΕΠ και τους συμμαχίας, και έτσι δεν θα εκπροσωπούνται οι Κούρδοι, αλλά και την ίδια στιγμή δεν θα έχουν και την δυνατότητα συνταγματικής αναθεώρησης η Εθνική Συμμαχία, γιατί θα λείπει ο ρυθμιστικός παράγων, οι 70-80 βουλευτές των Κούρδων. Όμως το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Οι Κούρδοι ανακοίνωσαν σήμερα ότι θα κατεβούν στις εκλογές με ένα άλλο κόμμα, το αριστερό πράσινο κόμμα, το οποίο έχει ένα σύμβολο παρόμοιο με αυτό του ΧΑΝΤΕΠ, και μάλιστα αυτό το κόμμα, το οποίο το είχαν στα σκαριά, το κρατούσαν μυστικό, δεν το ξέρει κανένας, το έβγαλαν σήμερα στον αέρα, δεν προλαβαίνει τώρα το δικαστήριο να κάνει διαδικασίες για να το θέσει εκτός νόμου, και μάλιστα στην εορτή του Νεβρόζ, η εορτή του Νεβρόζ είναι το νέο έτος για τους λαούς της Ανατολής, Κούρδοι, Πέρσες, αλλά και κάποιους λαούς της Κεντρικής Ασίας, αλλά για τους Κούρδους ιδιαίτερα της Τουρκίας, του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν, το Νεβρόζ είναι η μέρα της Επανάστασης. Μαζεύονται στο Ντιαρμπακύρ, στο Αμέντ, στη Βυζαντινή Άμυδα, περίπου 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Γίνεται μια απίστευτη, η μεγαλύτερη συγκέντρωση που γίνεται χρόνια τώρα στην Τουρκία, και εκεί λέει ότι τη συγκέντρωση, ενώ μέχρι πέρυσι την έκανε το ΧΑΝΤΕΠ, τώρα θα την κάνει το Πράσινο Αριστερό Κόμμα. Άρα μου φαίνεται ότι έβγαλαν εκτός φάσεως και το... Λοιπόν, πολύ γρήγορα έχουμε για την Τουρκία να πούμε και άλλα 2 θέματα, ότι ο πρόεδρος της Ασελσάν δήλωσε ότι δεν χρειαζόμαστε, λέει, τα S-400, διότι έχουμε κάνει το δικό μας αντιαεροπορικό σύστημα, το ΣΥΠΕΡ, το οποίο έχει τα ίδια χαρακτηριστικά, έχει το ραντάρ κτλ. Άρα και αυτό θεωρείται ως ένα μήνυμα προς την Ουάσιγκτον: δώστε μας τα F-16 και ξαναβάλτε μας τα F-35. Ο Καλίν δήλωσε ότι δεν πρόκειται να δεχθούμε
σύνδεση της εισόδου της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ με τα F-16. Επίσης ο Κυρισδάρογλου δήλωσε σήμερα ότι σε 2 χρόνια όλοι οι πολίτες της Συρίας που είναι πρόσφυγες στην Τουρκία θα εξασφαλίσει ο ίδιος συνθήκες ασφαλής να επιτρέψουν στα σπίτια τους στη Συρία. Και σήμερα μπήκαν 5 δισεκατομμύρια στο λογαριασμό της Κεντρικής Τράπεζας της Τουρκίας από τη Σαουδική Αραβία. Λοιπόν, αυτά. Έχουμε ένα άρθρο του φίλου μας του Άρη του Πετάση. Δεν έχουμε χρόνο να πρέπει να το διαβάσουμε, γιατί πραγματικά ο Άρης ο Πετάσης είναι μια συγκλονιστική μορφή, ακαδημαϊκός από τα χωριά της Πάφου, από τα ορεινά χωριά της Πάφου. Έχει καλή πένα, έχει γράψει βιβλία. Ελπίζω να μας γράψει και ένα βιβλίο για μας, για τους Υψηλάντες, γιατί έχει έρωτα με την οικογένεια των Υψηλαντών. Κύριε Πρόεδρε, το Kissinger Trap απειλεί τους Έλληνες. Η έβυχη παγίδα των ανούσιων συνομιλιών. Σε πρόσφατη συνέντευξή του στην εφημερίδα Τα Νέα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, κ. Δένδιας, ανέφερε προτεραιότητα η επανεκκίνηση των συνομιλιών για το Κυπριακό. Τα ίδια είπε και ο νέος δημοφιλής και προσινής πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι θέσεις των δύο στηρίζονται στην εντύπωση που έχουν προς την παρούσα χρονική περίοδο οι συνομιλίες θα ωφελήσουν τους Έλληνες. Η θέση αυτή όμως αγνοεί τις πραγματικότητες των τελευταίων 48 ετών, που μετά από κάθε γύρο διαπραγματεύσεων η θέση των Ελλήνων χειροτερεύει. Το Kissinger Trap. Αμέσως μετά την τουρκική εισβολή της Κύπρου το 1974, ο τότε Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής και ενεργοποιητής της εισβολής Kissinger έδωσε στον Τούρκο Πρωθυπουργό Ετσεβί την πιο κάτω χρήσιμη συμβουλή. Ακούστε, να εμπλέκεστε συνεχώς σε ανούσιες συνομιλίες μέσω των Τουρκοκυπρίων και σε λίγο θα ξεχαστεί η εισβολή της Κύπρου. Με 800 χρόνια οθωμανικής εμπειρίας στη διπλωματία, οι Τούρκοι αντιλήφθηκαν πλήρως τι είπε ο Κίσιγκερ και προχώρησαν πιο πέρα. Είδαν τις ανούσιες συνομιλίες ως ευκαιρία για νέα τετελεσμένα επικισμό, εδραίωση της κατοχής, ανέγερση σχολείων και τεμενών κλπ. Οι ανούσιες συνομιλίες λειτουργήσαν άψογα για τους Τούρκους και καταστροφικά για τους Έλληνες. Την άκρος επιτυχή για τους Τούρκους τακτική Kissinger την αποκαλώ The Kissinger Trap στο νέο μου βιβλίο που θα κυκλοφορήσει στην αγγλική γλώσσα τον ερχόμενο Ιούνιο. Συνομιλώ ακούγεται έβυχο και ελπιδοφόρο σαν ρήμα, ενώ στην ουσία είναι μάχαιρα επί του αφιένος των Ελλήνων. Γεια σου Άρη Πετάση, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Αναφέρω στο βιβλίο πως οι συνομιλίες αποτελούν για τους Έλληνες ένα δηλητηριασμένο δισκοπότηρο. Είναι σαν να λαμβάνουμε ωφέλιμη για την ψυχή μας θεία κοινωνία, αλλά τελικά ανακαλύπτουμε πως κάποιος διάβολος δηλητηρίασε το Άγιο Δισκοπότηρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συστήνει συνομιλίες. Όταν το 2021 επισκέφθηκε την Κύπρο ο Ζοσέπ Μπορέλ, φεύγοντας μίλησε για το δυσεπίλητο πρόβλημα μεταξύ των δύο κοινοτήτων, χωρίς να πει λέξη για το πραγματικό πρόβλημα που είναι 40.000 κατοχικούς στρατού και εκατοντάδες χιλιάδες έπικοι. Ενθάρρυνε τις δύο κοινότητες να βρουν λύση όσα να επρόκειτο για λύση κάποιες παρεξήγησης. Ακολούθως ζήτησε να αρχίσουν εσωτερικές διαπραγματεύσεις. Στις 11 Τρίτου του 2021 του απέστειλα επιστολή στην οποία ανέφερα πως η άκαρπη και καταδικασμένη από την αρχή προσέγγιση των ατέρμονων εσωτερικών διαπραγματεύσεων ωφελεί Τουρκία, Βρετανία, ΝΑΤΟ, αλλά όχι τους Έλληνες. Εφόσον διεξάγονται ανούσιες εσωτερικές διαπραγματεύσεις, η Τουρκία συνεχίζει ανενόχλητα να απολαμβάνει τους καρπούς της κατοχής και της απικιστικής της ορμής. Η δε Βρετανία συνεχίζει να προσφέρει στο ΝΑΤΟ ελεύθερη πρόσβαση στις βάσεις που διατηρεί στην Κύπρο, αυξάνοντας έτσι την επιρροή της επί της Αμερικής. Ενδεικτικά, τα αεροσκάφη που βάρδισαν τη Λιβύη έφευγαν από την Κύπρο. Στο τέλος, κάθε σειράς εσωτερικών διαπραγματεύσεων, οι Έλληνες καταθέτουν ακόμα μία καταστροφική παραχώρηση που ωφελεί την Τουρκία. Δεν είχα απάντηση, αλλά γνωρίζω πως η επιστολή καταχωρήθηκε στα αρχεία. Γιατί κύριε Μπορέλ δεν απάντησε σε έναν Έλληνα ακαδημαϊκό? Απαξιείς, έτσι. Η θέση του Κύπρου Προέδρου για εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ορθή, γιατί εκεί μπορούμε να βρούμε κάποια περισσότερη κατανόηση. Αλλά τίποτα πέραν αυτού. Είναι αφέλεια να νομίζουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα εμπλακεί ανεπηρέαστα. Το τουρκικό θέμα της Κύπρου βρίσκεται πλήρως στα χέρια Αγγλοαμερικάνων και των Τούρκων και όχι σε αυτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δεν έχει καν τη δύναμη να αντισταθεί στην Αμερική.
Θέλοντας και μη, η Αμερική ενέπλεξε την Ευρωπαϊκή Ένωση στο Ουκρανικό και υποχρέωσε τα κράτη-μέλη της να υποστούν τεράστιες οικονομικές ζημιές από την αύξηση της τιμής της ενέργειας που ήταν αποτέλεσμα των αμερικανικών κινώσεων αντίον της Ρωσίας. Το 2022 η ExxonMobil είχε κέρδη 55,7 δις δολάρια, δηλαδή 2 φορές το ΑΕΠ της Κύπρου. Εις βάρος ποιων οικονομιών δημιουργήθηκαν τα κέρδη της ExxonMobil και τα 39,9 δις της Βρετανικής Shell? Αφήνω κατά μέρος τα κέρδη της Aramco που το 2022 έφτασαν τα 161 δις. Απλά η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει τη δύναμη ανεξάρτητης εξωτερικής πολιτικής. Οι ΗΠΑ δεν αποχωρίζονται την Τουρκία. Έχω την εντύπωση ότι η πλειονότητα των Ελλήνων σχολιαστών αναλυτών πιστεύει πως η σημασία της Τουρκίας για την Αμερική μειώνεται και πως αυτή της Ελλάδας αυξάνεται λόγω της πληθώρας αμερικανικών βάσεων στην Ελλάδα. Και εγώ το πιστεύω αυτό γενικά, όχι ταπεινά εκφράζω την αντίθετη γνώμη. Δηλαδή πιστεύω ότι οι ΗΠΑ δεν πρόκειται να δωρήσουν την Τουρκία στη Ρωσία, η οποία για την Αμερική αποτελεί έμμονη ιδέα. Γι' αυτό υπάρχει κίνδυνος οι ΗΠΑ αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση να κατευνάσουν την Τουρκία με ελληνικά έξοδα σε Κύπρο και Αιγαίο, να την πληρώσουν δηλαδή. Υπάρχουν και χειρότερα που πηγάζουν από την καινούργια αμερικανική αιμονή με την ακμάζουσα Κίνα. Η Αμερική χρειάζεται τώρα την Τουρκία όσο ποτέ λόγω του τουρκικού τόξου που συμπεριλαμβάνει όλες τις χώρες που επηρεάζει η Τουρκία, Βοσνία, Κόσοβο, Αλβανία και τις χώρες του υπογάστριου της Ρωσίας, Αζερμπαϊτζάν, Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, Τατζικιστάν, Καζακστάν και Κυργιστάν που γειτονιάζουν και με την Κίνα. Βάζουμε και τους Τούρκους, τους Ουιγούρους που επηρεάζει η Τουρκία μέσα στην Κίνα, του Σιντζάν. Επίσης η Αμερική χρειάζεται την Τουρκία γιατί μέσω του Αζερβαϊτζάν και του Τουρκμενιστάν αυτή μπορεί να περικυκλώσει το Ιράν που αποτελεί την τρίτη αιμονή των ΗΠΑ. Το Ιράν ήδη άρχισε στρατιωτικές ασκήσεις στα σύνορά της με το Αζερβαϊτζάν. Επίσης η Τουρκία ηγείται του Cooperation Council of Turkic Speaking Countries που το 2014 έδωσε ακόμα και στην Ουγγαρία στάτους παρατηρητή γιατί η ουγγρική γλώσσα έχει πολλές ομοιότητες με τη γλώσσα των τουρκογενών χωρών. Εισήγηση. Όσοι έχουν σήμερα οι γεωστρατηγικοί συσχετισμοί και οι ισορροπίες σχέσεων των ΗΠΑ με Έλληνες και Τούρκους, εισηγούμε ότι δεν πρέπει ο πρόεδρος της Κύπρου να εμπλακεί σε ανούσιες συνομιλίες γιατί θα κάνει κακό στους ελληνικούς στόχους. Καλό θα ήταν να πάει ο πρόεδρος σε ουσιαστικές συνομιλίες με την Τουρκία εφόσον ρεαλιστικά πιστεί ότι η Τουρκία επιθυμεί δημοκρατική λύση, άλλαξαν οι γεωστρατηγικοί συσχετισμοί και βελτιώθηκε σημαντικά η άμυνα των Ελλήνων. Από ό,τι γνωρίζω τίποτα από αυτά δεν ισχύει και άρα δεν υπάρχει προοπτική. Είναι ουτοπία να πιστεύουμε ότι η Τουρκία θα μας λυπηθεί απλά επειδή δείχνουμε καλή διάθεση. Το μόνο νέο είναι ότι η Τουρκία ξεκαθάρισε πως θα μας έλθει νύχτα. Η Αμερική αλλά και οι εμπολείς εξαρτημένοι από τη ΣΥΠΑ Ευρωπαϊκή Ένωση θα συνεχίσουν να θοπεύουν την Τουρκία με ελληνικά έξοδα τόσο στην Κύπρο όσο και στο Αιγαίο. Προς το σκοπό αυτό, οι εύβουχες διαπραγματεύσεις όπου μόνο οι Έλληνες δίνουν αποτελούν χρήσιμο εργαλείο. Κλείνω αναφέροντας πως ήδη είχαμε το πρώτο θύμα. Με το άκουσμα πως θα επιδιώξουμε διαπραγματεύσεις, Κύπριος δημοσιογράφος διερωτήθηκε. Και αφού θα κάνουμε διαπραγματεύσεις, γιατί θα πρέπει να βελτιώσουμε την άμυνα της Κύπρου? Αφήστε την, ξεβράκονται την Κύπρο, να μας κάνουν ό,τι θέλουν οι Τούρκοι. Το πρώτο θύμα λοιπόν η άμυνα της Κύπρου. Λοιπόν, αυτά από τον φίλο Άρη Πετάση. Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Εύχομαι σε όλες και όλους να είστε καλά. Καληνύχτα.